αυτή τη γη του πόνου, του αγώνα και της δοκιμασίας, ο άνθρωπος επιλέγει την πορεία της ζωής του. Οι καλοί σπέρνουν την ειρήνη, την καλοσύνη και το έλεος, βαδίζουν στο φως που ο Κύριος στηρίζει. Έχουν την ψυχή καθαρή, το στήθος γεμάτο χαρά, ξεχυλίζουν από ευτυχία με την παρουσία του. Δεν ζουν με ψεύτικες ανθρώπινες διδασκαλίες που αλλάζουν με τον άνεμο σαν τα φύλλα των δέντρων. Ακολουθούν το λόγο με όλη τη δικαιοσύνη και κρατούν την αγάπη μέσα στην ερημιά. Λαϊκάκοι τρέφουν το μίσος και τη διχόνοια, δεν γνωρίζουν τη συγχώρεση ούτε το έλεος. Ζουν μέσα στη ζήλια, στο λάθος και στην πίκρα, περιφρονώντας το μονοπάτι που οδηγεί στον ουρανό. Ακολουθούν διδασκαλίες που ευχαριστούν τα αυτιά, αλλά αφήνουν το τυφλό πνεύμα στο σκοτάδι και το φόβο. Η Αγία Γραφή προειδοποιεί με όλη την καθαρότητα, το τέλος αυτού του δρόμου στη στερνή την ώρα. Δεν υπάρχει ψευδαίσθηση στη γραμμή του χρόνου, η συγκομίδη περιμένει στη δίκαιη στιγμή. Ο παράδεισος είναι ο προορισμός όσων ήταν πιστοί, η κληρονομιά των Αγίων, ο ουρανός ο λαμπερός και νέος. Εκεί όπου η ειρήνη και η χαρά θα βασιλεύουν για πάντα, και η κόλαση δεν θα μας αγγίξει ποτέ ξανά. Η κόλαση είναι πραγματική, τόπος βασάνων και τρόμου, κλαθμού, βρυγμού των οδόντων και ατέλειωτης νύχτας. Εκεί όπου όλο το μίσος του κόσμου θα καταλήξει, το τέλος των υπερηφανών στα βάθη της αβυσσού. Αλλά για τους λυτρωμένους η ιστορία είναι φωτεινή, η νέα Ιερουσαλήμ χτισμένη με τη δύναμη του, μια γη χωρίς θάνατο, χωρίς κλάμα, χωρίς πόνο, όπου το φως της πόλης είναι ο ίδιος ο Κύριος, ο αιώνιος παράδεισος της δόξας και της ομορφιάς, που ανθρώπινο μάτι δεν αντίκρισε ποτέ. Ο παράδεισος είναι ο προορισμός όσων ήταν πιστοί, η κληρονομιά των Αγίων, ο ουρανός ο λαμπερός και νέος. Εκεί όπου η ειρήνη και η χαρά θα βασιλεύουν για πάντα, και η κόλαση δεν θα μας αγγίξει ποτέ ξανά. Κανένα μίσος ή ψεύτικη διδασκαλία δεν μπαίνει στον ουρανό, μόνο η αλήθεια που ο Χριστός δίδαξε από ψηλά. Η χαρά των δικαίων δεν θα σβήσει ποτέ, γιατί στο τραπέζι του Πατέρα θα καθίσουμε σήμερα. Ο παράδεισος είναι ο προορισμός όσων ήταν πιστοί, η κληρονομιά των Αγίων, ο ουρανός ο λαμπερός και νέος. Εκεί όπου η ειρήνη και η χαρά θα βασιλεύουν για πάντα, και η κόλαση δεν θα μας αγγίξει ποτέ ξανά.